συγκινητική έκκληση, θα έλεγα, σε όλους τους παλαιόθεν ψηφοφόρους της Νέας Δημοκρατίας, όπου και αν βρίσκονται τώρα, ακόμα και στη Χρυσή Αυγή. Η Χρυσή Αυγή είναι ένα κόμμα, όπως ξέρετε, έχει πάρει θέση υπέρ του όχι. Τι θέλετε να πείτε σε αυτούς τους ανθρώπους? Κύριε Πρωτεντέρη, θα θυμάστε ίσως ότι την εποχή που εγώ ήμουν αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας και πρωθυπουργός, δεν υπήρχε δεξιά. Κανένα κόμμα δεν υπήρχε δεξιότερο στα δεξιά μου. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι οι άνθρωποι αυτοί κατά μεγάλο μέρος, με ελάχιστες εξαιρέσεις, περιστασιακά βρέθηκαν σε αυτό το κόμμα, όπως το ίδιο ισχύει και για άλλα κόμματα. Δεν ταυτίζεται απολύτως ο ψηφοφόρος με το κόμμα του στη συγκεκριμένη περίπτωση. Όπως ξέρετε, 3 κόμματα είναι από την μια μεριά, 3 κόμματα είναι από την άλλη. Δεν νομίζω ότι υπάρχει πλήρης ταύτισης. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι διαδηλώνουν αντίθετα ακόμα και στο ΣΥΡΙΖΑ, μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτούς τους παλιούς συναγωνιστές και συντρόφους ήθελα να κινητοποιήσω για να μπουν και αυτοί, να στρατευτούν και αυτοί στον αγώνα. Και μια που το θέτετε το θέμα, θα ήθελα να μου επιτρέψετε να απευθυνθώ απόψε και στους ιδιαίτερους συμπατριώτες μου, τους κριτικούς, για να τους πω, γνωρίζω το φιλότιμο, την ευαισθησία, τον πατριωτισμό σας. Προσέξτε όμως, μην πέσετε στην παγίδα, μην στραφείτε εναντίον της Ευρώπης. Εγώ που έζησα όλα αυτά τα χρόνια την άνοδο του βιωτικού επίπεδου της Ελλάδος, δεν μπορώ να φανταστώ την Κρήτη χωρίς καμιά επένδυση και χωρίς καμιά επιδότηση. Κύριε Πρόεδρε, είπατε μια λέξη, παγίδα. Πιστεύετε υπάρχει μια παγίδα στο δημοψήφισμα? Στο δημοψήφισμα δεν υπάρχει παγίδα. Υπάρχει παγίδα στον τρόπο με τον οποίο παρουσιάζονται τα προβλήματα όλα αυτά τα χρόνια, τα 5 χρόνια της κρίσης. Αλλά θα μου επιτρέψετε να προσθέσω και κάτι για την Κρήτη ιδιαίτερα. Σκέφτονται άραγε οι συμπατριώτες μου τι θα έκανε ο Ελευθέριος Βενιζέλος στη συγκεκριμένη περίπτωση, αν θα ψήφιζε ναι ή όχι? Ο Ελευθέριος Βενιζέλος ήταν ο άνθρωπος με τους ανοιχτούς ορίζοντες, ο άνθρωπος ο οποίος φρόντιζε να βρει φίλους της Ελλάδος, και εσείς, κύριε Πετεντέρη, και στο σημερινό σας άρθρο επισημαίνετε πώς η απομόνωση της Ελλάδος μπορεί να φέρει συμφορές. Είναι αυτό για το οποίο και σήμερα βαθύτερα ανασυχώ και περιμένω και από τους κριτικούς να πράξουν το χρέος τους απέναντι του τόπου. Υπάρχει ένα πρόβλημα, κύριε Πρόεδρε, σε σχέση με το ερώτημα που διατυπώνεται στο δημοψήφισμα. Η κυβέρνηση λέει ότι το όχι ανοίγει το δρόμο για μια καλύτερη συμφωνία. Η αντιπολίτευση πλην Χρυσής Αυγής λέει το ακριβώς αντίθετο, ότι δηλαδή μας οδηγεί εκτός Ευρώπης, και το ίδιο λένε και οι Ευρωπαίοι, δηλαδή οι πιστωτές μας, οι συνομιλητές μας, οι δανειστές μας. Λένε ότι αυτό ισοδυναμεί με έξοδο από το ευρώ και την Ευρώπη. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να δημιουργείται στον κόσμο μια μεγάλη σύγχυση, τουλάχιστον σε μια μερίδα του κόσμου. Κύριε Τρέβη, δεν υπάρχει καμιά απολύτως αμφιβολία ότι αυτό το δημοψήφισμα είναι πολλαπλώς άκυρο νομικά. Αυτό όμως δεν λέει τίποτα. Για μένα το δημοψήφισμα έχει μεγάλη πολιτική σημασία και ακριβώς γι' αυτό δίνομαι τη μάχη σήμερα του ναι. Όλος ο κόσμος το έχει ερμηνεύσει, η Ευρώπη έτσι το έχει ερμηνεύσει, ο απλός ελληνικός λαός έτσι το έχει ερμηνεύσει. Δεν κάνει δημοψήφισμα για ένα προσχέδιο διαπραγματεύσεων χωρίς σφραγίδα και υπογραφή που εζητήθη. Είναι βέβαιο ότι το δημοψήφισμα ερμηνεύεται. Θέλετε να σας πω καλός ή κακός, δεν το συζητώ. Αυτή την ώρα όμως όλοι ερμηνεύουν το δημοψήφισμα σαν δημοψήφισμα για την παραμονή της Ελλάδος στο ευρώ και κατά προέκταση στην Ευρώπη. Συνεπώς, θεωρείτε ότι είναι παγίδα το δημοψήφισμα? Γιατί σας ρώτησα προηγουμένως και μου είπατε ότι δεν είναι παγίδα. Δηλαδή, η παγίδα ήταν όλα αυτά τα χρόνια, αλλά θέλει μεγάλη συζήτηση, κύριε Πετενέρη, ο τρόπος που παρουσιαζόταν ο αγώνας εναντίον των μνημονίων, της αναμίξεως
της Ευρώπης στα ελληνικά εσωτερικά πράγματα. Ειδικά το δημοψήφισμα, δεν ξέρω αν είναι παγίδα, πάλι επιμένω πως δεν είναι παγίδα, είναι πάντως για τον κύριο Πρωθυπουργό μια διέξοδος στην πίεση την οποία υπέστη. Ο κύριος Τσίπρας δεν κατόρθωσε να ελέγξει ούτε το κόμμα του ούτε την κυβέρνηση. Άρχισε μια διαπραγμάτευση ατέρμονα. Έβλαψε τον τόπο πάρα πολύ. Πολλά δισεκατομμύρια θα πληρώνουν οι Έλληνες εξαιτίας του. Όταν δεν έφτασε στον κερίσιμο καμπί που έπρεπε να πάρει τη μεγάλη απόφαση να πει το μεγάλο ναι ή το μεγάλο όχι, λοιπόν ψήφισε. Πέταξε την μπάλα στο λαό και έκαμε αυτό για το οποίο ο ίδιος είχε κατηγορήσει τον Γιώργο Παπανδρέου λίγα χρόνια πρωτήτερα. Να ρωτήσω κάτι. Με την πείρα σας, είναι ένα δημοψήφισμα. Στην Ελλάδα δεν έχουμε συνηθίσει τα δημοψηφίσματα. Είναι το δεύτερο που κάνουμε μέσα με τα πολίτευση. Το πρώτο ήταν για τη μοναρχία, το δεύτερο είναι τώρα. Εάν χάσει, αν βγει το ναι και χάσει η κυβέρνηση, τι πιστεύετε πρέπει να κάνει? Πρέπει να παραιτηθεί ο κύριος Τσίπρας, πρέπει να φύγει, χάνει τη δεδηλωμένη, πρέπει να μείνει, να διαχειριστεί το άλλο αποτέλεσμα? Τι πιστεύετε, θα το συμβουλεύατε να κάνει? Πρώτα απ' όλα, εγώ θα ήθελα να σας πω τι πιστεύω ότι σημαίνει το όχι. Το όχι. Πείτε το. Ο Πρωθυπουργός ισχυρίζεται ότι το όχι θα του δώσει πρόσθετη δύναμη για να κάνει διαπραγμάτευση αποτελεσματική προς όφελος Ελλάδος. Πιστεύω, κύριε Πετριδέρη, ότι υποτιμά την νομοσύνη των Ελλήνων. Εγώ τουλάχιστον αισθάνομαι σαν απλός πολίτης προσβεβλημένος όταν ακούω τέτοιο επιχείρημα. Αφού είναι γνωστό ότι η Ευρώπη ολόκληρη ερμηνεύει αλλιώς την ψήφο και για πρώτη φορά μιλάει τόσο ομά και καθαρά και λέει, έχουμε δηλώσεις και του Ντούισμπεργκ, έχουμε δηλώσει του Ρολάν, του Προέδρου της Του Βάλς, του Πρωθυπουργού τώρα, πριν από μια μισή ώρα. Του Πρωθυπουργού, ο ένας μετά τον άλλο. Όλοι βγαίνουν και λένε ότι τελειώνει η υπόθεση, ότι η Ευρώπη δεν θα απασχοληθεί πλέον με την Ελλάδα. Δεν σημαίνει αυτή η δήλωση ότι δεν απασχοληθεί ποτέ. Βέβαιο είναι όμως ότι δεν μπορεί να κάνει διαπραγμάτευση. Υπάρχουν όμως πολίτες που πιστεύουν... Στο ναι. Ναι. Πριν πάμε στο ναι, για το όχι θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Υπάρχουν πολίτες που παρά τα αυτά πιστεύουν ότι η κυβέρνηση έχει επιχειρήματα όταν υποστηρίζει ότι θα ενισχυθεί η αντιδιαπραγματευτική θέση της χώρας με το όχι. Και υπάρχει και μια άλλη κατηγορία πολιτών που δεν την ενδιαφέρει, αν θέλετε, τι θα γίνει σε περίπτωση όχι, διότι αισθάνεται ότι δεν έχει να χάσει τίποτα, ότι τα έχει χάσει όλα. Σε αυτούς τους ανθρώπους και ιδιαίτερα στους νέους, γιατί υπάρχουν και πάρα πολλοί νέοι ανάμεσά τους, τι θα είχατε να πείτε? Ήθελα να πω ότι συγχωρείται ο νέος γιατί έχει την άγνοια. Πράγματι η πείρα της ηλικίας έχει κάποια αξία. Όποιος έχει ζήσει την ιστορία της Ελλάδος τις τελευταίες δεκαετίες ξέρει ότι από το κακό υπάρχει πάντοτε κάτι χειρότερο. Έχουν πολλά να χάσουν αυτοί οι οποίοι λένε ότι δεν έχουν τίποτα να χάσουν. Διότι αν υποθέσουμε ότι η Ελλάδα πέσει σε πτώχευση ανέλεκτη, τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ άσχημα. Το βιωτικό επίπεδο των Ελλήνων θα πέσει δραματικά κάτω του 50%, ίσως 70% ασθενηθούν. Και θα πρέπει να ζουν όπως ζούσαν λίγο παλαιότερα οι Βούλγαροι με εισόδημα 150 και 200 ευρώ. Για το ναι να πάμε στο ναι. Ναι, να πάμε στο ναι. Για το ναι. Τι νομίζεις πρέπει να γίνει? Τι πράγματι είναι ενδιαφέρον. Άκουγα πρωτήτερα τη συζήτηση την οποία κάνετε στο ίδιο πάνελ. Εγώ πιστεύω πράγματι ότι πρέπει να υπάρξουν πολιτικές συνέπειες του ναι. Ο κύριος Τσίπρας, ο Πρωθυπουργός, είχε δηλώσει περίπου καθαρά ότι θα παραιτηθεί εάν αυτό συμβεί, λέγοντας ότι δεν είμαι Πρωθυπουργός παντός καιρού.